Ομήρου Οδύσσια, ραψοδία 16. The Odyssey by Homer, Book 16. Το δάφτ εν κλησιή Οδυσσεύς και Δίος υφορβός εντύνοντ άριστον χαμ ιόη κιαμένο πυρ εκπεμψάντε νομίας χαμ αγρωμένης συσίεση τηλέμαχον δε περίσσενον κίνες χυλακόμοροι ουδ χύλαον προσιόντα. Νόησε δε Δίος Οδυσσεύς σένοντάστε κίνας, περίτεκτύπος ήλθε ποδίην, έψαδάρ ευμεον επεαπτερόεντα προσίβδα, εύμε η μάλατις τι ελεύσετε εν θάδ hetέρος, ή και γνώριμος άλλος, επικίνες ουχ χυλάουσιν, αλλά περισσένουσι, ποδόν διποδούπον ακούω. Ούπο παν ήρητο έπος, ότε η φίλος χιός έστι εν η προφύριση, ταφών δανόρουσε σιβώτης, εκδάρα ηχηρών πέσον άγκαια, της επονίτο κρινάς έθω παΐνων, ο δαντίος ήλθεν άνακτος. Κίσε δε μην κεφαλίντε και άνθο φάεα καλά χείρας ταμφωτέρας, θαλερών δε η έκπεσε δάκρυ, ως δε πατήρ χον πέδα φύλλα φρονέων αγαπάζει ελθόντ, εξαπείς γέης δεκάτοι ενι αυτόι, μούνον τυλίγετον, τόι επάλγεα πολλά μοήσιοι, ως τότε τηλέμαχον θεοειδέα Δίος υφορβός, πάντα κίσεν περυφής, ως εκ θανάτιο φυγόντα, και ρολοφυρώμενος επεαπτερόεντα προσίβδα. Ήλθες τηλέμαχε γλυκερόν φάος, ούσετερόγε όψες θε εφάμιν, επί ο ήχεο νηγή πύλων δε, αλλά γεννήν εισελθε, φίλων τέκος, όφρασε θυμόι τέρψομε εις ορών νέων άλοθεν ένδον αιώντα. Ου μεν γάρ τιθάμ αγρών επέρχε ουδέ νομίας, αλλά επιδημεύεις, ως γάρνητη έβαδε θυμόι, ανδρών μνηστήρων εσωράν αίδηλων χόμηλων, τον δάφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον ύβδα, έσετε ούτως άτα, σέθεν δένεκ εν θαδ χικάνο, όφρασε το φθαλμίσιν είδω και μύθον ακούσω, ήμιετ εν μεγάρης μη τυρμένη, ιέτης ήδη ανδρών άλλος έγιμεν, Οδυσσίος δε που ευνήχητη εν ευνέων κακ αράχνια κοίτε έχουσα, τον δάφτε προσέειπε σιβώτης όρχαμος ανδρών, και λίν κυνηγεμένη τετλιώτη θυμόη σύσιν εν η μεγάρισιν. Ο Ιζερέδε ιεή φθινούσιν νύκτεστε και ύματα δάκρυ χεούσιοι, ως άρα φωνήσας ιεδέξατο χάλκεον έγχος, αυτάρ χογίσω ήεν και υπερβιλάινον ουδών. Τόι δεύρις επιόντι πατήρ υπόηξεν Οδυσσεύς, τηλέμαχος δετέρωθεν ερήτιε φωνησέντε,
οξύν, ημείς δε και άλοθη βίωμεν, έβριν σταθμόι εν ημετέροι, παρά δανείρ, ως καταθήσει, ως φαθ, ο δάφτης ιών, καταρχέζετο, τόι δε σιβώτης χέβεν, υποχλώρας ρόπας και κόας υπερθεν. Ένθα καθέζετ, έπειτα Οδυσσίος φίλος γιος, τίσιν δεκριών πίνακας, παρέθηκε σιβώτης οπταλέων, άρα τι προτέριοι υπέλοιπον έδοντες, σίτον δεσημένος παρενίεν εν κανέησιν, εν δάρα κησιδίω η κύρνη μελιδαία ίνων, αυτός δαντίον ίζεν Οδυσσίος φύιο, ιδεπ ονίαθ, ετήμα προκειμένα χείρας ίαλον, αυτάρ επιπόσιος και βιτίος εξέρων έντο, δι τότε τηλέμαχος προσεφώνε βίον υφορδών, άτα πόθεν τυξίνος οδ ηκετό, πώς δε εναύτε ήγαγον εις Ιθάκην, τίνεσέ με ευχετώντο, ούμεν γάρ τι επεζόν οίωμε εν θαβ ηκέσθε, τον δαπαμιβόμενος προσέφης εύμε σιβώτα, τι γάρ εγώ τι τέκνον αληθέα πανταγορεύσω, εκ μεν κριτάων γένος εύχεται ευριάων, φυσί δε πολλά βρωτών επιάστεα δυνηθήνε πλαζόμενος, ως γάρ οι επέκλωσεν τα γεδαίμον, νυν αφ θεσπρωτών ανδρών παρανιός αποδράς, ήλιθ εμών προσταθμών, εγώ δε τι εγγυαλίξω, έρξον όπως εθέλεις, ηκέτης δε τι εύχεται είναι, τον δαφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον ύβδα, εύμε η μάλα τούτο έπος φημαλιές έιπες, πώς γάρ δι των ξύνων εγών υποδέξομαι οίκοη, αυτός μεν νέος ημί και ούπο χερσί πέπιθα άνδρα απαμείνασθε, χότε της πρώτερος χαλεπίνιοι, μητρή δεμί δίχα θυμός εν υφρεσί μερμυρίζει, η αυτού παρεμή τεμένιοι και δώμα κομίζει, ευνήν τε δωμένη πόσιος δημιώτε φήμην, ήδη χαμ έπειτε αχαιών, ως της άριστος μνάτε εν ημεγάρισιν ανήρ και πλήστα πόριησιν, αλλά ήτι των ξύνων επιτεών ήκε το δώμα, έσωμην χλέναντε χιτώνατε χήματα καλά, δώσω δεξίφος άμφικες και ποσί πέδιλα, πέμψω δόπιοι μην κραβεί θυμώστε και λέβη, είδε θέλεις σι κόμισον εν σταθμίσιν ερίξας, χήματα δεν θαβ εγώ πέμψω και σι τον χάπαντα έσμενε, ως αν μη σε κατατρίχει και ετέρους, κι σε δαν ούμην εγώ γεμετά μνηστήρας εώιμη έρχεσθε, λίν γάρ ατάσθαλον ύβριν έχουσιν,
μη μην κερτομέωσιν, εμεί δάχος έσετε ενών. Πρίξε δαργαλέων τη μετά πλεόνεσιν, αιώντα άνδρα και ύφημον, επί πολύ φερτερή ίση. Τον δάφτε προσέιπε πολύτλας βίος Οδυσσεύς. «Ω φίλ επιθύνμη και αμύψας θεθέμης εστίν, ημάλαμευ καταδάπτετ ακούοντος φίλον ήτορ, η άφατε μνηστήρας ατάσθαλα μηχανάσθε εν μεγάρης, αέκητης έθεν τιούτου αιώντος. Υπέμι ιε χεκόν υποδάμνασε, εισέγε λαοί εκθέρους αναδήμων επισπόμενοι Θεού ομφυοί. Ήτικα συχνήτης επιμέμφε, εις υπερ ανήρ μαρναμένης υπέπιθε, και η μεγανίκος όρητε, εγάρ εγών, ούτω νέος ήγην το ειδ επιθύμοι. Είπες εξ Οδυσσίος αμήμονος, ιε και αυτός έλθει αλητεύων, έτι γάρ και ελπίδος έσα. Αυτή και έπειτα πεμείο κάρι τάμι αλότριος φως. Η μη εγώ κίνηση κακών πάντεση γεννήμην ελθόν, εσ μέγαρον λερτιάδεο Οδυσσίος. Ιδάφ με πληθυεί δαμασέα το μούνον αιώντα, βουλήμην κεν εμίσι κατακταμένος μεγάρισι τεθνάμεν, η τάδε γεέν αικαία έργ οράσθε. Ξύνουστε στιφελιζομένους δμοάστε γυναίκας ριστάζοντας, αικελίος κατά δώματα καλά, και ίνον διαφυσόμενον και σύτων έδοντας, μάψ αυτος ατέλεστον, ανησύστοη επί έργοι. Τον δάφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον είδα, τι γάρ εγώ τι ξύνε μαλατρεκαίος αγορεύσω, ούτε τι μη πας δήμος απεχθόμενος χαλεπαίνει, ούτε κασιγνήτης επιμέμφωμε εις υπερανήρ μαρναμένης υπέπιθε, και η μεγανίκος όρητε. Ω δε γάρ η μετέρην γενεήν, μούνος εκρονίων, μούνον λαέρτην αρκίσιος χιόν έτικτε, μούνον δάφτ Οδυσσία πατήρ τέκεν, αυτάρ Οδυσσεύς μούνον εν μεγάρισι τεκόν λείπεν, ουδα πόνητο. Το νυν δυσμενές μάλα μυρίοι εις εν οίκοι, όσοι γάρ νήσισιν επικρατέουσιν άριστη, δουλυχείο είτε σάμιοι τε και ηλίεντι ζακίνθοι, ιδ όσοι κραναΐν ηθάκην κάτα κυρανέουσι, τόσοι μητέρ εμήν μνόνται, τρίχουσι δε οίκον. Ιδούτ αρνείται στη ιερών γάμων, ούτε τελευτήν ποιήσε δύναται, τι δε φινήσουσιν έδοντες οίκον εμών, τάχα δι με διαρέσουσι και αυτόν. Αλλά η τι μεν ταύτα Θεόν εν γούνα σηκείτε, άτα σι δέρχεο θάσον εχέφρονη Πινελοπίη, ιφ ότι Ισός ημί και εκπύλου ηλίλουθα, αυτάρ εγών αυτού μενέω,
σι δε δεύρον νέεσθε ή απαγγείλας. Των δάλων μη της αχαιών πευθέσθω, πολύ γάρ εμι κακαμηχανώνται. Τον δαπαμιβόμενος προσέφης εύμε σιβότα, γιγνώσκω φωνέω, τα γεύη νοέων δικελεύεις. Αλλά γεμί τόδε είπε και ατρεκαίος κατάλεξον, ή και λαέρτη αυτήν χωδόν άγγελος έλθω δυσμόροη. Οστίος μεν Οδυσσίος μεγαχεύων έργα τεποπτεύεσκε μεταθμών τενίκοη, πίνε και εις χότε θυμός ενιστήθεσιν ανόγη. Αυτάρνην εξουσίε ο είχεον ηγή πύλων δε, ούπομην φασίν φαγέμεν και πιέμεν αυτός, ουδε πιέργα ειδήν. Αλλά στον αχιείτε γόητε είστε οδυρώμενος, φθηνήθη δάμφ οστεόφυχρός, τον δάφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον ύβδα, άλιον, αλλά έμπις μην εάσομεν, αχνήμεν υπέρ. Ή γάρ πως η αυτάγρετα πάντα βρωτήσει, πρώτον κεν του πατρός, ελίμεθα νόστιμον ήμαρ, αλλά συγκαγγείλας ο πίσω κύε, μη δε καταγρούς πλάζεσθε μετεκίνων, ατάρ προς μητέρα υπήν αμφίπολον, ταμήν οτρινέμεν, ότι τάχιστα κρύβδιν, κυνηγάρ κεν απαγγείλιε γέροντι. Ηρά και όρσε συφορβών, οδήλε το χερσί πέδιλα, δυσάμενος διποποσί πόλην δίεν, ουδάρ Αθήνην λίθεν αποσταθμίο κοιόν εύμεος υφορβός, αλλά ηγέ σχεδόν ήλθε, δέμας δίκτο γυναική, καλείται, μεγάλειτε και αγλαά έργα ιδιοί. Στη 10 αντίθυρον κλησίς Οδυσσίη φανίσα, ουδάρα τηλέμαχος είδεν αντίον, ουδ ενόησεν, ουγάρ πως πάντες οι θεοί φαίνονται εν αργής, αλλά Οδυσσεύστε κίνεστε είδον και ρούχ χιλάοντο, κνηδισμόη δετέρωσε διασταθμίο φόβηθεν. Ιδάρ εποφρήσινεύσε, νόησε δε Δίος Οδυσσεύς, εκδήλθεν μεγάριο παρέκ, μέγα τυχίων αυλής, στη δε πάρηθ αυτής, τον δε προσέιπεν Αθήνη, Διογενές Λαερτιάδη, πολυμήχαν Οδυσσεύς. Ήδη νυν σόι παιδί, έπος φάω μυθ επίκευθε, ως αν μνηστήρσιν θάνατον και κύρ, αραρώνται έρχισθον πρωτή άστη περικλητών. Ουδεγώ αυτή δυρών αποσφόην έσωμε με μαβία μάχεσθε, ή και χρυσίοι ράβδοοι επεμάσατ Αθήνη. Φάρος μεν οι πρώτον ευπληνές, η δε χιτών αθήκ αμφί στη θεσφή, δέμας δόφελε και ήβιν. Άψ δε μελαχρής γένετο,
γναθμοί δε τάνισθεν, κι άνεε δε γένοντο, γενιάδες αμφιγένιον. Χημέναρ ως έρξασα πάλιν κίεν, αυτάρ Οδυσσεύς ήεν εσκλησίν, θάμπησε δε μην φίλος χιός, ταρβίσας δε τέρωσε βάλ όματα, μη Θεός ή, και μην φωνήσας έπεα πτερόεντα προσίβδα. Αλλίως μη ξύνε, φάνης νέος ιε πάριθεν, αλλά δε ηματέχεις και τύχρος ουκέθ χομοίως. Η μάλα της Θεός έσυ, τι ουρανόν ευρύν έχουσιν, αλλά ήλιθ, hínατι και χαρισμένα δώμεν χειρά ή δε χρήσεα δώρα, τετυχμένα φίδεο δημαίων, τον δημίβετέπειτα πολύτλας βίος Οδυσσεύς, ούτι της Θεός ήμι, τίμα θανάτισιν εϊσκής, αλλά πατήρ Θεός ήμι, του γυναικας στεναχίζων πάσχης άλγεια πολλά, βίας υποδέχμενος ανδρών, χωσάρα φωνήσας γιον κίσε, καδ δε παριών δάκρυον χήκε χαμάζε, πάρος δέχε νολεμές εή, τηλέμαχος δε ουγάρ πω επίθετο ον πατέρ είναι, εξ αυτής μην έπεσιν αμοιβόμενος προσέιπεν, ούσι Οδυσσεύς έσυ πατήρεμος, αλλά με δαίμον θέλγει, όφρετι μάλλον οδυρώμενος στεναχίζω, ουγάρ πως αν θνητός ανήρ τάδε μηχανόητο όι αυτού γεννόι. Ότε μη Θεός αυτός επελθόν, ρηδίος εθέλων, θείοι νέων ιε γέροντα. Η γάρτη νέων ίσθα, γέρον και αικαία έσω, νυν δε θεήσιν έικας, η ουρανόν ευρύν έχουσι, τον δαπαμοιβόμενος προσέφη πολύμητης Οδυσσεύς. Τηλέμαχ, ούσε έικε φίλον πατέρ ένδον αιώντα, ούτε τη θαυμάζειν περιώσιον ούτε αγάσθε, ου μεν γάρ, τι ετάλος ελεύσεται εν σαδ Οδυσσεύς, αλλά οδ εγωτιός δε παθών κακά πολλά δαληθείς, ήλιθον οικοστόι έτεϊ εσ πατρίδα γέαν, αυτάρ τι τόδε έργων Αθηναίης αγελαίης, είτε με τίον έθηκεν, όπως εθέλει δύναται γάρ, άλλοτε μεν πτωχόι εν αλήγγιον, άλλοτε δάφτε ανδρή νέοι και καλά περιχροή, ήματα έχοντι, ριίδιον δε θεήσει, τι ουρανόν ευρύν έχουσιν. Ημέν κι δίνε θνητών βρωτών, η δε κακώσε, χωσάρα φωνήσας καταρχέζετο, τηλέμαχος δε αμφιχηθείς πατέρ εσφλών, οδύρετο δάκρυα λίβων. Αμφωτέρηση δε τίσιν ήμερος ορτογόιο, κλαίον θελιγαίος, αδυνότερον ητιονή, φίνε οι Αιγυπτιοί γαμψόνυχες.
Ισίτε τέκνα αγρότε εξήλοντο πάρος πετεϊνά γενέσθε. Χωσάρα τι γελεϊνών υποφρύσει δάκρυον ύβων. Και νη κωδυρωμένη συν έδι φάος η ελίο. Η μη τηλέμαχος προσεφώνεν ον πατέρ έψα. Ποιη γάρ νυν δεύρο πάτερ φίλε, νηγήσεν αύτε ήγαγον εις Ιθάκην, την εσέμενε ευχετώντο. Ούμεν γάρ της επεζών οίομε ενθαδ χικέσθε. Τον δάφτε προσέιπε πολύτλας βίος Οδυσσεύς. Τι γάρ εγώ τι τέχνον αληθήν καταλέξω, φέικες μάγαγον ναυσικλήτη, είτε και άλλους ανθρώπους πέμπουσιν, χω της φεάς εις αφήκητε και μεύδοντ εν νηγή θωή επί πόντων άγοντες κάτσθεσαν ειν Ιθάκοι, έπορον δέμι αγλαά δώρα, χαλκόντε χρυσόντε χάλις εσφύτα θυφαντίν. Και τα μεν εν σπίεση Θεόν γιώτητι καίονται, νυν αυδεύρ χικόμην υποθυμοσύνη συν Αθήνης, όφρα και δυσμενέεσιν φόνου περιβουλεύσομεν. Αλλάγε μη μνηστήρας αριθμίσας κατάλεξον. Όφρ ιδέω, όσιτε και χιτινές ανέρες εσύ, και καίνεμον κατά θυμόν αμήμωνα μερμηρίξας φράσομε. Ηκέν νόη δυνησόμεθ, αντιφέρες θεμούνο ανεφθάλων, ηκε διζησόμεθ άλλους. Τον δάφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον ύβδα. Ο πάτερ ητήσιο μέγα κλαίος εέν άκουον. Χείρας τεχμητήν έμενε και επίφρονα βουλήν. Αλλά λύειν μέγα είπες, άγι μέχη. Ουδέκεν ή άνδρε δύο πολύσι και ηφθήμισι μάχεσθε. Μνηστήρων δούταρ δεκάς ατρεκές, ούτε διείε, αλλά πολύ πλέονες τάχα δίσε ενθάδ αριθμών. Εκ μεν δουλυχείο δύο και πεντήκοντα κούρι και κρυμμένοι. Εξ δε δριστήρες έπονται, εκ δε σάμις πίσιρεστε και 20 φώτες έασιν, εκ δε δακίνθου έασιν 20 κούρι αχαιών, εκ δαυτής Ιθάκης 2 και 10 πάντες άριστοι, και σφίν χαμεστή μέδων κήρυξ και θείος αηδός. Και 2 θεράποντε δαΐμονε δετροσυνάων. Τον οίκεν πάντων αντίσομεν ένδον αιώντων. Μη πολύ πικρά και ενά βίας αποτίσε ελθόν. Αλλά σιγή δυνασέτην αμύντορα μερμηρίξε. Φράζευ χοκέν της νόην αμήνη πρόφρονη θυμόη. Τον δάφτε προσέιπε πολύτλας βίος Οδυσσεύς. Τι γάρ εγώ νεραίο, σι δε σύνθεο και με φάκουσον. Και φράσε, ηκέν νόην Αθήνη συν διή πατρί αρκέσει.
ή την άλλον αμύντορα μερμηρίξω, τον δαφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον ύβδα. Εθλώτη τούτο γεπαμύντορε τους αγορεύεις, ύψη περ εν εφέση καθημένο, ότε και άλλης ανδράσει τεκρατέουσι και αθανάτisi θεήσει. Τον δάφτε προσέιπε πολίτλας Δίος Οδυσσεύς. Ου μεν τι κίνογε πολλήν χρόνων αμφίς έσεσθον φιλόπιδος κρατερής. Οπότε μνηστήρσι και χυμήν εν μεγάρισιν εμισημένος κρίνητε Άριος. Αλλά σημεν νυν έρχευ χαμ ιόη φαινομένηφι ήκαδε και μνηστήρσιν υπερφιάλισιν χομίλη. Αυτάρ εμέ πρωτιάστη σιβώτης ύστερον άξι πτωχόη λευγαλαίοι εν αλήγγιο ιδε γέροντι. Ιδέμα τιμήσουσι δόμον κάτα σον δε φίλον κύρ τετλάτο εν στήθεση κακός πάσχοντος εμείο. Ειν περ και διαδόμα ποδών έλκωση θύραζε η βέλεσιν βάλωση. Σι δυσορών ανέχεσθε, αλλά ητυπάβεσθε ανογέμεν αφροσυνάων, μιληχείς επέεση παραβδών. Ιδέτι ούτι πίσονται, διγάρσφι παρίσταται έσιμον ήμαρ. Άλλο δε τι ιερέο, σι δεν υφρεσί βάλεο, σι ήσιν. Οπότε κεν πολύβουλος εν υφρεσί φύση Αθήνη. Νεύσο μεν τι εγώ κεφαλίη, σι δε πιτανοήσας. Όσα τι εν μεγάρισιν αργία τεύχε ακείτε. Εσμιχών υψηλού θαλάμου καταθήνε αήρας πάντα μάλ. Αυτάρ μνηστήρας μαλακής επέεση παρθάσθε. Ότε κεν σε μεταλλώσιν ποθέοντες. Εκ καπνού κατέφικ επί ουκέτι τίσιν αιώικη. Ή αποτέ τρίην δεκιών κατελείπεν Οδυσσεύς, αλλά κατοίκιστε όσον πυρός χίκετ αυτμή. Προς δέτη και το δε μίζων εν υφρεσίθηκε κρονίων. Μήπως οι νοθέντες έριν στήσαντες εν χυμήν. Αλλήλους τρώσιτε, κατεσχύνητε τε δέτα και μνηστήν. Αυτός γάρ εφέλκεται άνδρα σίδηρος. Νόην δίησιν δύο φάσγανα και δύο δούρε καλυπέγιν και διαβοάγρια χερσίν ελέσθε. Ως αν επιθύσαντες ελίμεθα, τους δε δεκέπειτα παλάς Αθηναίοι φέλξει και μητείε τα Ζεύς. Άλλο δε τι ιερέο, σι δεν υφρεσί βάλεο, σι ήσιν. Η αιτεών γεμός έσυ και αίματος ημετέριο. Μη της έπιτ Οδυσσίος ακουσάτο ένδον αιώντος. Μη τουν λαέρτης εις το τόγε μήτε σιβώτης. Μήτε της οικείων, μήτε αυτή Πινελόπια, αλλά ήσιτε εγώ τε γυναικών γνώμεν ηθήν. Και τε οσμών ανδρών έτι πυρηθήμεν, ημέν όπου της νοητή και δίδυε θυμόη,
ηθ ότις ούκα λέγει, σε δατιμάει τίον αιώντα, τον δαπαμιβόμενος προσεφώνε φεύγιμος γιος. Ο Πάτερ ήτι εμών θυμών και επιταγωείο γνώσε, ούμεν γάρ τη χαλιφροσύνεγε μέχουσιν, αλλά ούτι τόδε κέρδος εγών έσεσθε ο ίο χειμήν αμφωτέρισι, σε δε φράζεσθε άνογα. Διθάγαρ αυτός ίσιοι εκάστου πυρητίζων, έργα μετερχόμενος. Τι δεν μεγάρισιν εκυλικτήματα δαρδάπτουσιν υπέρβιον, ουδ επιφιδώ. Αλλά ήτισε γυναίκας εγώ δε δάσθε άνογα, έτε σε ατιμάζουσι και ενηλίτιδες ίσιν. Ανδρών δούκαν εγώ γε κατασταθμούς εθέλιμοι χημαίας πειράζειν, αλλά ύστερα ταύτα πένεσθε. Η ετεών γε τι ίσθα δυος τέρας εγιόχιο, ως χειμέν τιάφτα προς αλλήλους αγόρευον, ιδάρ επί ηθάκιν δε κατήγετον νύφς ευεργής. Υφέρε τηλέμαχον πυλώθεν και πάντας εταίρους. Ιδότε δι λιμένος πολυβενθέος εντός οίκοντο. Νία μεν χιέ μέλεναν επ υπήριο έρισαν, τεύχεα δεσφαπένικαν υπέρθερμοι θεράποντες. Αυτίκα δες κλητήιο φέρον περικαλέα δώρα. Αυτάρ κήρυκα πρόεσαν δόμον εις Οδυσσίος, αγγελίν ερέοντα περίφρονη Πινελοπίη, ούνε κατηλέμαχος μεν επαγρού, νία δανόγη άστιδ αποπλήν. Ήνα μη δίσας ενηθυμόι ύφθημη βασίλεια τέρεν κατά δάκρυον ήδη. Το δε συναντεί την κήρυξ και δίος υφορδός της αυτής, ένεκ αγγελίης ερέονται γυναικοί, αλλά ότε δειρήκοντο δόμον θείου βασιλείος. Κήρυξ μεν ραμέσιησι μεταθμοίησιν έιπεν, ήδη τη βασίλεια φίλος πάεις ηλίλουθεν. Πινελοπίη δίπε σιβώτης άγχη παραστάς, πανθ όσα η φίλος γιος ανόγη μυθίσασθε. Αυτάρ επειδή πάσαν εφημοσύνην απέιπε, διρήμενε μεθύας, λείπε δερκεάτε μεγαρόντε. Μνηστήρες δακάχοντο κατήφισαν τενηθυμόι, εκδήλθον μεγάριο παρέκ μέγα τυχίων αυλής. Αυτού δε προπάριθε φυράων εδριόοντο. Τίσιν δε βρήμαχος πολύβου πάεις ήρχ αγορεύειν. Ω φίλοι, η μέγα έργων υπερφιάλος τετέλεστε, τηλεμάχοι οδός είδε. Φάμεν δε η ου τελέσθε, αλλά γενία μέλεναν ερίσομεν η της αρίστη, εσ βερέτας αλληγίας αγύρωμεν, ή και τάχιστα κίνης αγγύλωση θωός, εικόν δεν έσθε. Ούπο παν ήρυθ
hot ar Αμφίνομος ιδενία στρεφθείς εκ χώρης, λιμένος πολυβενθέος εντός, χιστία τεστέλνοντας ερετμά τεχερσίν έχοντας. Ιδίδαρ εκ γελάσας μετεφώνεεν εις χετάρισι, μήτην ετ αγγελίν οτρίνομεν, ιδεγάρ ένδον, ή της φύν τοδ υπεθεών, ή ίσιδον αυτήνια παρερχομένην, την δουκ εδύναντο κυχήνε, ως έφαθ, είδαν στάντες έβαν επιθύνα θαλάσσης, έψα δενία μέλαιναν, επιπύριο έρισαν, τέφια δεσφαπένικαν, υπέρθυμοι θεράποντες. Αυτοί δις αγορήν κύον αθρώοι, ουδέ την άλλον ήον ούτε νέον μεταΐζειν ούτε γερόντων. Τίσιν δαντίνος μετέφη ευπίθεος γιος, όποπι χωστόν άνδρα θεοί κακότητος έλυσαν. Ήματα μεν σκοπή ίζων απάκριας ηνεμοέσας εέν επασίτερη, άμα διελείο η καταδύντη ουπότ επιπύρου νύκτ άσαμεν, αλλά εν υπόντο οι νηγήθοοι πλείοντες εμίμνομεν, ιωδίαν, τηλέμαχον λοχόοντες. Χίνα φύσομεν χελώντες αυτόν, τον δαρατέως μεν απήγαγεν ήκα δε δαίμον. Εμείς δεν θα δε υφραζόμεθα λιγρών όλεθρον τηλεμάχοι, μηδ ημάς υπεκφύγει. Ουγάρ io τούτο γεζόντος, ανήσες θετάδε έργα, αυτός μεν γάρ επιστήμον βουλείτε, νόητε, λαοί δουκέτι πάμπαν, ευχημήν ηραφέρουσιν, αλλάγεται πριν κείνον ομιγυρίσασθε αχαιούς εις αγορήν, ουγάρ τι μεθυσέμεν εμήν ο ίο, αλλά απομεινήσει ερέι δεν πάσιν αναστάς. Χούνεκα υφώνων επίν εράπτομεν ουθ εκείχημεν, ιδούκ ενίσουσιν ακούοντες κακά έργα. Μη τι κακόν ρέξωσι και χημαίας εξαλλάσωσι γέης χημετέρης, άλλον δαφικόμεθα δήμον, αλλά φθέομεν χελώντες επαγρού νόσφι πόλιος ή εν χοδόη, βίωτον δαυτή και κτήματέχομεν. Δασάμενοι κατά μοίραν, ευχημαίας οικία δαύτε κείνου, μητέρη δήμεν έχειν, ιδ ως της οπιοί, η δήμην οδε μύθος αφανδάνει, αλλά βόλεσθε αυτόντε ζώην και έχειν πατρόια πάντα. Μη η χρήματέπειτα άλλης φημιδέ, έδωμεν εν θαδ αγυρώμενη, αλλά εκ μεγάριο έκαστος μνάσθο έθνησιν διζήμενος, ιδέ κι έπειτα γήμεθ, ως και κλείστα πόρη και μόρσιμος έλθει, ως έφαθ. Ιδάρα πάντες ακίν εγένοντο σιωπή, τίσιν Δαμφίνομος αγορίσατο και μετέιπε, νήσου φέδημος γιος,
αριτιάδαο άνακτος, ως ρεκ δουλυχίου πολυπύρου ποιήεντος, ηγείτο μνηστήρση. Μάλιστα δε Πινελοπίη ίνδανε μύθισι, φρέσι γάρ και χρήτ αγαθίησιν, ως φυν ευφρονέων αγορίσατο και μετέιπεν, «Ο φίλοι, ούκαν εγώ γε κατακτήνην εθέλιμη τηλέμαχον, δεινών δε γένος βασιλείων έστι κτήνην, αλλά πρώτα Θεόν ηρώμεθα βουλάς. Ημέν και νήσωση Διός μεγάλιο θέμιστες, αυτός τεκτενέω τους τάλους πάντα σαν όξο. Οι δε καποτροπώσει θεοί παύσας θε άνογα, ως έφατ αμφίνομος τίσιν δε ποιήνδανε μύθος. Αυτικ έπιτ ανστάντες έβαν δόμον εις Οδυσσίος, ελθόντες δε καθίζον επιξεστήσει φρόνησιν. Η δαύταλα ενόησε περίφρον Πινελόπια, μνηστήρες υφανίνε υπέρβιον ύβριν έχουσι. Πεύσε το γάρ, ου παιδός εν ημεγάρισιν όλεθρον. Κήρυξ γάρ ιέιπε μέδον, ως επέφθετο βουλάς. Βγαίνε μεγαρόν δε συν αμφιπόληση γυναιξίν, αλλά ότε δι μνηστήρας αφήκετο δια γυναικών. Στηρά παρασταθμόν τέγεως πίκα ποιητείο, άντα παριάων σχομένη λιπαρά κρίδεμνα, αντίνοον δεν ένιπεν έπος τέφατ εκτονόμαζεν, αντίνο ύβριν έχων κακομήχανε και δε σε φασίν εν δήμοι Ιθάκης μεθ ομιλίκας έμεν άριστον βουλή και μύθιση, σιδούκ αρατίος έισθα. Μαριετή δε σοι τηλεμάχοι θανατών τεμόρονται ράπτης, ουδ οικέτας εμπάζε, ήσιν άρα Ζεύς μαρτυρός, ουδ χωσίη κακά ράπτην αλλήλυσιν, ιουκ εισφ ότε δεύρο πατήρ Θεός οικέτο φεύγον, δήμον υποδίσας, δίγαρ και χολό ατολήν. Ούνε καλυστήρσιν επισπόμενος ταφίσιν, ήκαχε θεσπρωτούς, οι δήμην άρθμοι ήσαν. Τον ρέθελον φθήσε και απορέσε φίλον ήτορ, οι δε κατά ζωήν φαγέειν με νοικαία πολλήν. Αλλά Οδυσσεύς κατέρικε και έσχεθεν χεμένους περ, του νυν οίκον άτιμον έδεις, μνάει δε γυναίκα πέδα τα ποκτίνης, εμέ δε μεγάλος ακαχίζεις, αλλά σε παύσας θε κέλομαι και ανογέμεν άλλους. Την δάφτ ευρύμαχος πολύβου πάεις αντίον ύβδα, κούρι Ικαρίο περίφρον Πινελόπια. Φάρθη μήτι ταύτα μετάφρεση σύηση μελλόντων, ουκ εσφ ούτως ανήρ ουδέσετε ουδέ γέννητε, οσκέν τηλεμάχοι σόι χέι χείρας επίση ζώοντος γεμέθεν και επικθονή δερκομένιο.
ο δε γάρ εξαιρέω και μην τετελεσμένον έστε. Έψα χι αίμα κελενών, ερόης υπεριδούρη χι μετέρoi. Επί και εμέπτω λίπορθον Οδυσσεύς, πολλάκι γούνασιν, ίσιν εφεσάμενος κρέας οπτών, εν χείρεσιν έφηκεν, επέσχεται ίνον ερυθρών. Τόμι τηλέμαχος πάντων πολύ φίλτατος εστιν ανδρών. Ουδέ τιμήν θάνατον τρομέσθε άνογα εκγεμνηστήρων. Θεόθεν δουκ εσταλέασθε, ως φάτο θαρθήνων, τόι βύρτιεν αυτός όλεθρον. Χιμέναρ εις αναβάς, υπερόια σιγαλό εντακλέν, έπιτ Οδυσσία φίλων πόσιν. Όφρα ύπνον ιδίν, επιβλεφάρισι βάλε γλαυκόπης Αθήνη. Hesperios δοδυσσίοι και γέοι βίος υφορβός ήλιθεν. Χιδάρα δόρπων επισταδών οπλίζοντο, συν χερεύσαντες ενιάυσιον. Αυτάρ Αθήνη άγχη παρισταμένη λαερτιάδιν, Οδυσσία ράβδοη πεπληγία πάλιν ποίησε γέροντα. Λιγρά δε κύματα έσε περιχροή, μη εσιβώτης γνή εσάντα ειδών, και χέφρονη Πινελοπίη έλθει επαγγέλων μη δε φρεσίν ηρίσετο. Τον και τηλέμαχος πρώτερος προς μύθον έειπεν, ήλθες διεύμε, τι δικλαίος έστανα άστη. Ηρίδι μνηστήρες αγίνορες ένδον έασιν εκλόχου, η έτοιμαφ ηρίατε οικαδ ιόντα. Τον δαπαμιβόμενος προσέφης εύμε σιβότα. Ούκε μελέν μη ταύτα μεταλύσε και έρεσθε άστη καταβλόσκοντα. Ταχιστά με θυμός ανόγι αγγελίην, υπόντα πάλιν δεύρ απονέσθε. Ομύρισε δέμη παρετέρων άγγελος οκής. Κήρυξ, ως δι πρώτος έπος, σύ μητρί έειπεν. Άλλο δε τιτόδε είδα, το γάρ είδον οφθαλμίσιν. Ήδη υπέρ πόλιος, όθη Ερμαίος λόφος εστίν. Ή ακιών, ότε νη αθωήν, ειδόμην κατιούσαν, εσλημέν ημέτερον. Πολλοί δέσαν άνδρες εν αυτοί. Βευρήθη δε σάκεση και έγχεσιν αμφιγίηση. Και σφεάς ο ίσθην τους έμενε, ουδέ τι είδα. Ως φάτο μύδισεν διερή εις τηλεμάχιο εσπατέρ οφθαλμίσιν ειδών, αλέινε διφορβών. Είδε ποιούν παύσαντο πόνου τετικοντό τε δέτα. Βαίνιντ ουδέ τι θυμός εδεύετο δέτος εΐσις. Αυτάρ επιπόσιος και διτίος εξέρων έντο, κι τούτε μνήσαντο και ύπνου δώρων έλοντο. End of Ομήρου Οδύσσια, ραψοδία 16. The Odyssey by Homer, Book 16. Recording by Ελένη και Μικτσή, Athens, Greece.
Web address www.projetomir.com